Καλημέρα στον ορθολογισμό και στον Δημήτρη Πανοζάχο. Καλημέρα Δημήτρη Πανοζάχο. Προφανώς καλημέρα. Δεν άκουσε λίγο. Θα ξεκινήσω αλλιώς από αυτό που έχουμε σήμερα και μήπως μπορείς να μας απαντήσεις. Επιμένει ο Κλάους Ρέγκλινγκ στο 3,5% και μάλιστα μας υπενθύμησε χθες ότι το υπογράψαμε στη συμφωνία του Ιουλίου του 2015. Για το πλεόνασμα 3,5. Εμείς ελπίζουμε στο 2,2. Τι σημαίνει αυτή η διαφορά 1,3? Μπορούμε να εξηγήσουμε στον μέσο μας ακροατή? Ως ποσό ή ως πρακτική διαδικασία? Ως ποσό είναι, εγώ θα ήθελα. Ως ποσό. Ναι. Ας υπολογίσουμε ότι είναι περίπου στα 172 δις. Επί 1,5 σημαίνει ότι είναι περίπου στα 2,5 δις ετησίως. Τα οποία πρέπει να βρούμε. Χρήματα, τα οποία θα πρέπει να βρούμε είτε με τη διαδικασία της μείωσης των εξόδων, είτε με τη διαδικασία της αύξησης των εσόδων. Μιλάμε δηλαδή περίπου κατ' εκτίμηση, γιατί συζητάμε για ένα ποσό του 2018 όπου υπάρχει και πρόβλεψη για το ΑΕΠ, περίπου στα 2,5-2,6 δις ετησίως. Ναι. Το νούμερο είναι πολύ μεγάλο. Είναι τεράστιο το νούμερο βέβαια. Αν δούμε και ποιο λόγο είναι δηλαδή, ας έχουμε στο μυαλό μας ότι όλο το έμφυα είναι 2,6. Σωστό, πολύ σωστό. Τώρα πάμε είναι λίγο... δηλαδή ένας νέος έμφυα επί του συνόλου. Αυτή η διαφορά. Οπότε, το νούμερο είναι μεγάλο. Μέχρι να έχουμε το 1,5% η απόκληση δηλαδή μεταξύ του 3,5% και του 2%. Ωραία. Και λέω ότι μέχρι να έχουμε τελική συμφωνία για το ποσοστό του πλεονάσματος επί του ΑΕΠ, ας βάλεις άνω τελεία και ας πάμε στα σημερινά που έχουμε. Γιατί έχουμε... Ναι, αλλά τώρα μια και μου το άνοιξες, Κώστα μου, πρέπει να προσθέσω κάτι που εγώ θεωρώ κατά τη γνώμη μου σημαντικό. Ότι όλες αυτές οι συζητήσεις είναι ενδιαφέρουσες, είναι σημαντικές, έχουν νόημα γιατί η αποκλίση επί το ΑΕΠ είναι ιδιαίτερο στοιχείο, αλλά νομίζω ότι στην χώρα εμείς οι κοινοί θνητοί, το λέω έτσι, οι πολίτες δηλαδή της καθημερινότητας, νομίζω ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας με ποιον τρόπο θα δουλέψουμε σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή η γνώμη μου είναι ότι στη χώρα το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι δεν μπορεί κάποιος να ανοίξει ένα μαγαζί, να ανοίξει μια επιχείρηση και απρόσκοπτα να εργαστεί. Γιατί ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζεται από την κρατική μηχανή, από την κρατική λειτουργία, του δημιουργεί αναχώματα. Νομίζω ότι αυτό είναι το πρώτο μεγάλο στοιχείο. Ναι. Δυστυχώς, παρά τις εξαγγελίες παραμένει το περιβάλλον έτσι. Παραμένει. Το πρόβλημα είναι υπαρκτό, δηλαδή και αυτό τώρα διαμορφώνει και κλίμα, έτσι, ψυχολογία. Δηλαδή όλοι αισθάνονται ότι κάποιος τους πολεμάει, κάποιος τους κυνηγάει, το κράτος είναι απέναντι, το κράτος λέει ναι, εγώ, εσείς σας θεωρώ ότι είστε κλέφτες, και αυτό διαμορφώνει ένα κλίμα τέτοιο το οποίο δεν επιτρέπει να δημιουργηθεί. Εντάξει, Δημήτρη, μεταξύ μας τώρα και... εντάξει, τι να λέμε τώρα. Το κράτος είμαστε εμείς, κλέφτες είμαστε εμείς, άρα ό,τι και να πει το κράτος για εμάς, εμείς το λέμε για το κράτος. Μπερδεμένα. Τώρα, προχθές έβλεπα στο διαδίκτυο, έβαλε έκανε μια ανάρτηση. Λέει: στείλτε ανεβάστε αποδείξεις που πήρατε από τα beach bar ή από τις ταβέρνες που πήγατε. Τι χαρτομάνι και τι χαρτί υγείας κυκλοφορεί στα μαγαζιά δεν λέγεται. Δηλαδή, καθένας δίνει ό,τι βρίσκει. Πάρε ένα χαρτί εσύ, δώσ' το και στον δίπλα σου και άσε τώρα. Και βρίσκε το κράτος μετά το οποίο μας λέει: άστο, τέλος. Γιατί είμαστε πρωταθλήτριες στη Βόρεια Ελλάδα οι εφορίες μας στις κατασχέσεις? Γιατί είναι σημαντικό στοιχείο. Ξεκινήσουμε από αυτό λοιπόν. Ναι. Είδαμε λοιπόν τις προηγούμενες ημέρες ότι η εφορία έχει ξεκινήσει την ιστορία να παίρνει και τηλέφωνα, και εκτός από τα τηλέφωνα είδαμε ότι ενεργοποιήθηκε ακόμα περισσότερο στην υπόθεση των κατασχέσεων, των που ονομάζουμε των άμεσων κατασχέσεων. Θέλω λοιπόν να πούμε στους ακροατές ότι στην λίστα στις 8 πρώτες ΔΟΗ εφορίες, πρώτη εφορία είναι η Ζήτα Θεσσαλονίκης με 16.288 κατασχέσεις. Τρίτη είναι η ΔΟΗ Κατερίνης με 12.993, τέταρτη η ΔΟΗ Ιωαννίνων με 12.935, πέμπτη η ΔΟΗ Σερών με 12.334, όγδοη η ΔΟΗ Αλεξανδρούπολης. Από ό,τι φαίνεται εδώ είναι πιο ενεργής διοικητικά οι προϊστάμενοι των ΔΟΗ. Η Ζήτα ποια είναι, ποια περιοχή? Η Ζήτα είναι, στεγάζεται τώρα, στεγάζεται επί της Πλαστήρα, λίγο πάνω από την Αναξιμάνδρου, από Χαριλάου πηγαίνοντας για Πηλαία. Ναι. Αριστερά. Μάλιστα, εκεί γίνονται οι περισσότερες κατασχέσεις. Δηλαδή. Μπράβο στα παιδιά. Το λέω αυτό γιατί στις πρώτες δεν είναι καμία από τις γνωστές ΔΟΗ της Αθήνας. Μόλις 7η είναι η ΔΟΗ Γλυφάδας. Λείπει ας πούμε η ΔΟΗ Κηφισιάς. Ναι. Έτσι, όπου... θεωρητικά θα έπρεπε η ΔΟΗ Κηφισιάς και μερικές ακόμα άλλες ΔΟΗ να είναι πιο ψηλά. Δεν το ξέρω. Πάντως είναι εντυπωσιακό αυτό το στοιχείο, γιατί πράγματι πληθυσμιακά δεν συμβαδίζει με αυτή την κατάταξη. Τώρα ξεκινούν σε λίγο και με τα εισοδήματα δεν συμβαδίζει αυτή η κατάταξη. Κανένα σπίτι στο χέρι τραπεζίτη, αλλά σε λίγο έχουμε πληστηριασμούς. Μόλις το 15% των δανειοληπτών μαθαίνουμε ότι ρυθμίζει τις οφειλές. Τι θα γίνει εκεί, Δημήτρη? Σωστά. Αφού είπαμε λοιπόν για τις κατασχέσεις, από ό,τι φαίνεται πλησιάζει η στιγμή
των πληστηριασμών. Οι τράπεζες χρησιμοποιούν όλο το νομικό πλαίσιο το οποίο είχε ψηφιστεί για την καλή αγαστή συνεργασία μεταξύ τράπεζας και δανειολήπτη. Τώρα λοιπόν πάμε στην τελευταία φάση όπου έχουν σταλεί οι επιστολές. Η γνώμη μου είναι ότι ακίνητα σημαντικής αξίας, ενώ σπίτια κάποια ενδιαφέροντα ως περιουσιακά στοιχεία, νομίζω ότι από εκεί θα ξεκινήσουν οι όποιοι πληστηριασμοί γίνουν, και δυστυχώς ή ευτυχώς δεν πρέπει να μας διαφεύγει ότι ακόμα και χθες ο κύριος Γιούνκερ ανέφερε ότι οποιαδήποτε διαδικασία και εξυγίαση και ενίσχυση του τραπεζικού συστήματος περνάει μέσα από τη διαχείριση των κόκκινων δανείων. Έτσι, από ό,τι φαίνεται λοιπόν υπάρχει μια συμφωνία σε αυτό, θα επιταχυθεί η διαδικασία και νομίζω ότι το φθινόπωρο θα έχουμε τους πρώτους πληστηριασμούς. Μάλιστα. Για τάξη ναι, να μιλήσουμε την Παρασκευή, γιατί από ό,τι φαίνεται πάμε σε σιωπηρή, το είπες πολύ ορθά τις προηγούμενες μέρες. Το έχει πει και πρέπει να μόνο, Δημήτρη μου, να πω μόνο ένα νούμερο. Ναι. Ότι για να μην δοθεί παράταση κάθε μέρα πρέπει να γίνονται 280.000 δηλώσεις. Εγώ λοιπόν που εργάζομαι καθημερινά σε αυτό και έχω κάνει πολλές φορές την πράξη και τη διαίρεση, δεν μου βγαίνει αυτό το νούμερο, είναι πολύ δύσκολο. Να είσαι καλά Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σου μέρα.